δεξιά. Οι Άγγλοι κυκλοφορούν αριστερά. Ποιος έχει δίκιο? Ίσως οι Άγγλοι. Παλιά οι άνθρωποι κυκλοφορούσαν όπως οι Άγγλοι, όλοι αριστερά. Γιατί? Θα σας δείξω. Οι άνθρωποι κυκλοφορούσαν αριστερά επειδή φοβόντουσαν τους ληστές. Μόνο αριστερά μπορούσες να βγάλεις σπαθί και να πιάσεις τοίχο, να προστατευτείς. Έτσι δεν είναι? Μην ξεχνάμε ότι οι άνθρωποι μόνο περπατούσαν. Έρχεται η Γαλλική Επανάσταση. Πιστεύουν ότι η ληστεία δεν υπάρχει. Γιατί, όπως λέει ο θείος μου, πίστευαν οι ληστές ήταν οι αστεί. Έτσι λοιπόν είπαν, όλοι θα κυκλοφορούμε δεξιά. Γιατί η ληστεία δεν υπάρχει πια. Όμως οι Αγγλέζοι λένε, αυτά είναι ιδίες. Ληστεία υπάρχει. Θα κυκλοφορούμε όλοι αριστερά.